Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν ουσιαστικά δύο Ελλάδες. Υπάρχει η Ελλάδα η οποία θέλει να αλλάξει και να γίνει ένα ευρωπαϊκό κράτος. Ένα κράτος προόδου, αξιοπρεπές, αξιοσέβαστο. Και υπάρχει και μια Ελλάδα η οποία, θα το πω έτσι χοντρά, θέλει να κλέψει και το τελευταίο ευρώ που βρίσκεται στο δημόσιο ταμείο. Και δεν μιλάμε πια για το δημόσιο πλούτο, μιλάμε για τη δημόσια φτώχεια. Αυτή η Ελλάδα επιμένει, την ξέρουμε ποια είναι. Είναι το περισσότερο, το μεγαλύτερο ποσοστό του πολιτικού συστήματος όλων των κομμάτων, όλων, από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα αριστερά. Άλλωστε αυτές οι ταμπέλες δεν σημαίνουν πια και τίποτε. Τα κόμματα είναι μηχανισμοί διαφθοράς. Το λευκό θα μπορούσε να είναι ένας τρόπος ανατροπής αυτού του συστήματος. Όμως φρόντισαν το λευκό να μην έχει καμία ουσιαστική αξία. Όλοι οι Έλληνες αισθανόμαστε ότι βιώνουμε την έσχατη κατεσχήνη ως άτομα και ως χώρα. Διότι ποιος αξιοπρεπής άνθρωπος μπορεί να μπει και να ανασάνει στη μούχλα των κομματικών διαδρόμων? Ποιος μπορεί να ταραβερίζεται με κομπιναδόρους? Τι εγγύηση? Τα πήραν με την εγγύηση της κρατικής επιδότησης μέχρι το 2020. Αλλά έχουν φάει όλες τις κρατικές επιδοτήσεις. Ξέρουν τα κόμματα ότι το 2020 θα υφίστανται και ότι θα έχουν τα ποσοστά που πήραν στις προηγούμενες εκλογές. Για να παίρνουν αυτά τα λεφτά από την κρατική επιδότηση. Δεν είναι απολύτως παράνομο. Δεν είναι καραμπινάτη κλοπή. Δηλαδή δεν μπορούμε να πάρουμε τα όπλα στη δημοκρατία, ειδικά σε μια δημοκρατία που είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα πρέπει να γίνει θεσμικά. Θεσμικά, όσο το κράτος έχει φρακάρει, και αυτό που λένε ότι στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα, είναι μια σκέτη μπαρούφα. Έχουμε ζήσει ένα φρικτό αδιέξοδο τον τελευταίο καιρό. Η δικαιοσύνη δεν λειτουργεί, η δημοκρατία δεν λειτουργεί, η φορολογία είναι παντελώς άδικη και ο πολίτης δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Έχουμε φτάσει στο 1.200.000 άνεργοι και κανένας δεν νοιάζεται. Και εφαρμόζουμε ένα ανόητο σύστημα, ένα ανόητο, αυτοκτονικό σύστημα, το οποίο παρουσιάζεται ως λύση για τα προβλήματα. Δηλαδή η χρεοκοπία είναι απολύτως σίγουρη αν συνεχίσουμε με αυτόν τον ρυθμό. Η οικονομική χρεοκοπία, δηλαδή να λέμε ότι εισπράττουμε 52 δις ευρώ όσο είναι ο προϋπολογισμός και θα ξοδεύουμε 75, αυτό είναι μια χρεοκοπία των αριθμών. Εγώ μιλάω για τη χρεοκοπία που θα πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ και θα είναι τα ράφια άδεια και θα σφαζόμαστε για ένα πακέτο μακαρόνια. Για αυτή τη χρεοκοπία μιλάω. Αυτή δεν τη ζήσαμε και είναι πολύ πιθανό να τη ζήσουμε αν συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Διότι τη στιγμή που μιλάμε σήμερα, ο ΟΣΕ εξακολουθεί να βάζει το κράτος μέσα 3 εκατομμύρια ευρώ τη μέρα. 3 εκατομμύρια ευρώ τη μέρα. Ο ΙΣΑΠ εξακολουθεί να έχει 75.000 μέσο μισθό εργαζομένου. Μέσος μισθός 75.000. Ανάμεσα στους δημοσίους υπαλλήλους υπάρχουν εξαιρετικές περιπτώσεις άνθρωπων. Άνθρωποι δουλευταράδες, τίμοι, φιλότιμοι, ηθικοί, οι οποίοι αισθάνονται ότι είναι στη γωνία γιατί το σύστημα τους πετάει. Και δεν είναι λίγοι. Ή είναι κάποιοι οι οποίοι δεν μπορούν να παράγουν έργο γιατί ακόμα και ο νόμιμος μηχανισμός είναι περίεργος. Κάποιος που λέει ότι εγώ δούλεψα πάρα πολύ όλη μέρα και έβαζα σφραγίδες, έχει την αίσθηση ότι παρήγει έργο, αλλά δεν παρήγει. Αυτοί θα μπορούν να είναι στυλοβάτες του νέου ξεκινήματος. Βεβαίως, όσοι ζούσαν παρασιτικά και όσοι έχουν ιδεολογία τους ότι επειδή εγώ ήμουν αφισοκολλητής ή επειδή έχω γνωστό τον βουλευτή τάδε, οφείλουν οι υπόλοιποι να μεταΐζουν διαβίου και να μην πατάουν στην υπηρεσία, ναι, αυτοί θα φύγουν. Και θα πεινάσουν ενδεχομένως αν δεν αλλάξουν μυαλό. Δεν θα έπρεπε. Φόρους δεν πληρώνεις επειδή το είπε ο Θεός. Φόρους πληρώνεις για να έχεις υπηρεσίες. Και υπηρεσίες δεν έχει ο πολίτης. Εάν το κράτος τακτοποιήσει τα του οίκου του, μπορεί να πει ότι κοίταξε να δεις, τα χρήματά σου πιάνουν τόπο. Δηλαδή έχουμε προϋπολογισμό κάθε χρόνο. Απολογισμό είχαμε ποτέ. Η έννοια της λογοδοσίας σε όλα τα κράτη είναι η πιο βασική στη λειτουργία της δημοκρατίας. Μου έδωσες αυτά τα χρήματα, τα πήρα από τον ιδρώτα σου. Πρέπει να σου πω τι τα έκανα μέχρι τελευταία δεκάρα. Το κράτος δεν το κάνει ποτέ αυτό. Ο πολίτης λοιπόν αισθάνεται ότι αμήνεται. Και αισθάνεται ότι τον κατηγορεί το κράτος για φοροδιαφυγή, όταν ο πολίτης ξέρει ότι από τα 10 ευρώ που θα δώσει στο κράτος, τα 2 θα πιάσουν τόπο και τα 8 θα πάνε στις γνωστές τσέπες. Γι' αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος, ο οποίος σπάει μόνο αν το κράτος εξηγιανθεί. Και το συγκεκριμένο κράτος, δηλαδή η συγκεκριμένη κομματική κρατική δομή, αποκλείεται να εξηγιανθεί γιατί λειτουργεί, είπαμε, ως μαφία. Ναι. Ποια μαφία είπε ποτέ ότι ξέρετε, μέχρι χθες εμείς κλέβαμε, σκοτώναμε, κάναμε, αλλά τώρα λέμε να γίνουμε ηθικοί. Ξύλωμα της μαφίας. Ξύλωμα όμως. Με εκλογές όμως. Εκτός από τους αναποφάσεις τους υπάρχουν και οι αηδιασμένοι.
ο μόνος τρόπος είναι η ψήφος. Οι άνθρωποι που αισθάνονται ευδαιμονία για το υπάρχον κομματικό σύστημα θα πρέπει να στηρίξουν τις ομάδες, τις νέες δυνάμεις που πιστεύουν να τους εκφράζουν. Μπορεί να μην είμαστε εμείς. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει οι νέοι πολιτικοί συμβατισμοί να έχουν θέσει τα όρια ενός καινούριου πολιτικού πολιτισμού. Δεν θα συμφωνούμε σε όλα. Θα διαφωνούμε. Αλλά η διαφωνία είναι μέσα στο πολιτικό παιχνίδι. Και να σας πω, η διαφωνία πλουτίζει την ανθρώπινη σκέψη. Αν δηλαδή τη δική σας γνώμη τη δω ως μια ευκαιρία να σκεφτώ από μια άλλη οπτική γωνία πάνω στο θέμα που με προβλημάτισε, το πολιτικό, το αποτέλεσμα θα είναι καλύτερο. Έτσι προχώρησε η ανθρώπινη σκέψη μέχρι τώρα.